και κύριοι, καλησπέρα σας. Κάτε εξαίρεση, μας βλέπετε από τα κεντρικά στούντιο του Sky στο Φάληρο, εδώ που βρίσκεται το στρατηγείο της ενημέρωσης. Από εδώ λοιπόν θα δείτε την εκπομπή μαζί σου σήμερα, Σάββατο και αύριο Κυριακή, από τις 3 παρα 10 μέχρι τις 5 και 4 και θα μας βλέπετε από εδώ για όσο χρειαστεί, για όσο κρατήσει αυτός ο εφιάλτης αυτή η πανδημία. Εύχομαι όχι για πολύ. Τώρα, αγαπητοί φίλοι, έχουν περάσει 25 ημέρες από τότε που η χώρα μας μπήκε στο χάρτη των χωρών που έχουν χτυπηθεί από τον κορονοϊό. Ήταν την Τετάρτη, 26 Φεβρουαρίου, όταν μία μητέρα 38 ετών από τη Θεσσαλονίκη νοσηλεύτηκε στο νοσοκομείο, το ίδιο και το παιδί της, και σήμερα βρίσκεται υγιής στο σπίτι της. Ωστόσο, η ζωή μας έχει τελείως αλλάξει. Θυμίζει ένα ρολόι που έχει τους δείκτες τους σταματημένους. Θέλω να σας πω ότι καθώς ερχόμαστε έτσι στο δρόμο για τη δουλειά, είδαμε μία γυναίκα να πουλάει ελληνικές σημαίες και σταματήσαμε και τις μιλήσαμε. Καθώς ξέρετε, αυτό ήταν μία στιγμή κανονικότητας. Θυμηθήκαμε ότι την άλλη εβδομάδα, την άλλη Τετάρτη, είναι η εθνική μας εορτή, θα βγαίναμε έξω στους δρόμους, θα έβγαιναν οι γονείς, θα έβγαιναν οι παππούδες να καμαρώσουν τα παιδιά στην παρέλαση. Θα γεννημίζαμε τις εκκλησίες για να γιορτάσουμε τη γιορτή του Ευαγγελισμού. Σε λίγο θα δείτε και ρεπορτάζ για το πώς πολλοί έχουν μετατρέψει το σπίτι τους σε εκκλησία και για το πώς οι πιστοί εκκλησιάζονται από την τηλεόραση. Σε λίγο όλα αυτά, αγαπητοί φίλοι, έχω κοντά μου και τον Άγγελο Βουράκη, θα τον δείτε σε λίγο. Ωστόσο, θα ήθελα πρώτα να δούμε έτσι αυτή την στιγμούλα της κανονικότητας. Θα ήθελα να ακούσουμε αυτή τη γυναίκα που βρήκαμε στο δρόμο να πουλάει σημαίες. Άλλες χρονιές πουλούσαμε 10-15 σημαίες την ημέρα. Από το πρωί έχω πουλήσει μόνο μία σημαία. Τώρα με τον κορονοϊό είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Αν και δεν θα γίνουν παρελάσεις, εγώ βγήκα να πουλήσω σημαίες για να τις βάλει ο κάθε Έλληνα στο μπαλκόνι του. Γιατί τώρα είμαστε κλεισμένοι μέσα στα σπίτια μας και ο κόσμος με κάποιο τρόπο πρέπει να εμψυχωθεί. Διανύουμε και σημαντικές μέρες για την Ορθοδοξία, Άγγελε Βουράκη. Πολύ σημαντικές μέρες. Πιστοί εκκλησιάζονται στο σπίτι πλέον. Ναι, και βλέπουμε ότι ο κόσμος χθες το τήρησε αυτό. Πολλοί πιστοί έμειναν στα σπίτια τους, παρακολούθησαν την λειτουργία από την τηλεόραση. Χθες είχαμε μια μεγάλη μέρα για την χριστιανοσύνη. Ήταν η τρίτη χαιρετισμή. Αύριο είναι η Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως. Πολλοί κόσμος αναμένεται και αύριο να παρακολουθήσει και να ακούσει και το κάλεσμα του Αρχιεπισκόπου, ο οποίος χθες απέστειλε ένα μήνυμα και είπε να κάνουμε τα σπίτια μας μικρές εκκλησίες και ενωμένοι όλοι μία γροθιά να προσευχηθούμε για την Παναγία. Μια πολύ μικρή παραφωνία και είναι καλό αυτό γιατί απομονώνεται. Ήταν τα Κύθερα, Τατιάνα, που εκεί ο Μητροπολίτης σε μια απερισκεψία, εγώ θα έλεγα, άνοιξε τον τοπικό Μητροπολιτικό Ναό με ανοιχτές τις πόρτες, χτύπησε και τις καμπάνες κιόλας, που η καμπάνα σημαίνει ένα κάλεσμα για τους πιστούς. Ευτυχώς όμως οι πιστοί φάνηκαν πιο νουνεχείς από τον ίδιο τον Μητροπολίτη και δεν πήγαν πολύ στην Εκκλησία. Πάμε να δούμε τι μας λένε οι πιστοί που εκκλησιάζονται πλέον στο σαλόνι τους.